Καλημέρα, καλημέρα. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Υγεία πάνω απ' όλα. 50 χρόνια ιστορίας. Τεράστιες ποδοσφαιρικές προσωπικότητες που λείπουν σήμερα. Μια εποχή που έχουμε γεμίσει με ξένους παίκτες οι ομάδες, με κάθε σεβασμό το λέω βέβαια. Λείπει αυτό το συνέστημα που θέλουμε να δώσουμε σήμερα στον κόσμο. Να θυμούνται οι παλιοί, να μαθαίνουν οι νέοι πως αυτό το γήπεδο και σε άλλα τέτοια γήπεδα που γέμιζαν από κόσμο και θέλησαν να καθαρώσουν τους θρύλους του Ολυμπιακού, της Προοδευτικής και των άλλων ομάδων που έτσι χρωμάτισαν όμορφα το ελληνικό πρωτάθλημα. Ιστορική έτσι. Και μέσα στα πλαίσια αυτά συναντήσατε παλιούς παίκτες, φίλους. Είδατε με τι αγάπη είναι ορισμένοι. Το μυτός της Προοδευτικής είχαν να τον έχουν 40 χρόνια, 30 χρόνια. Συνέστημα πάρα πολύ. Και έχουμε και εσάς κοντά μας με αγάπη. Έτσι να καλύπτεται αυτά τα γεγονότα. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Στα νέα παιδιά να αγαπήσουν το ποδόσφαιρο, να προσπαθήσουν να δείξουν τις δυνατότητές τους. Μέσα όμως τα νέα παιδιά λέμε, τα μικρά, αυτά, οι ακαδημίες, οικογένεια, σχολείο, θρησκεία, αθλητισμός, όλα τα παιδάκια κοντά για να μπορέσουν να ανταγωνιστούν τις καραβιές ξένων παιχτών που έρχονται εδώ πέρα και τους παίρνουν τις θέσεις. Γιατί υπάρχει πολύ ταλέντο, αλλά θα πρέπει και η πολιτεία, λέμε συνέχεια η πολιτεία και οι ίδιες οι ομάδες να στηρίξουν τον Έλληνα ποδοσφαιριστή. Να είστε καλά.